έχει αντιστάσεως χτυπήματα στα χέρια. Mm-hmm. Στα χέρια και στο σώμα έχει αμυντικά. Περιγράφεται αυτό τον ιατροδικαστή, φανταζόμαστε. Και η ιατροδικαστή εμέσως πλήρως σαφώς λέει ότι ακόμα και αν πήγαινε στο νοσοκομείο, η κοπέλα θα επέκυπτε. Αυτό είναι πολύ σοβαρό τώρα που λέτε. Γι' αυτό και το λέω. Που λέτε, γιατί είχαμε μια άλλη εικόνα μέχρι τώρα, κύριε Κούγια, ότι θα ζούσε το κορίτσι αυτό. Όχι, όχι. Δεν ισχύει αυτό. Ήταν τόσο σοβαρά λοιπόν τα χτυπήματα. Ήταν ζωντανή. Ζητούσε βοήθεια, αυτό ισχύει. Ναι, ναι, είναι αλήθεια. Το λέει και η ίδια. Το λέει ο ενάρρωσο. Άρα είχε τι αισθήσει τη, κύριε Κούγια. Είχε, ναι. Πρέπει. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Ναι, αλλά πιστεύετε ότι θα κατέληγε. Αυτό περιγράφεται από του ιατροδικαστέ. Ναι, είναι βέβαιο. Κύριε Κουγιά, ας μείνουμε σε αυτά. Για εγώ να ακούω προηγουμένως κάτι, θέλω να διορθώσω κάτι. Επειδή μου αρέσει να είμαι άνθρωπος που όταν έχω συμμετάσχει κάπου, μου αρέσει να το αναδεικνύω. Άκουσα προηγουμένως το ρεπορτάζ ότι στην υπόθεση του Κορκονέα υπήρξε ευθεία βολή. Mm-hmm. Ποτέ δεν υπήρξε ευθεία βολή. Έτσι λένε οι δικηγόροι. Ποτέ. Έτσι λέει η κυρία Κωνσταντοπούλου με τον κύριο Κωνσταντόπουλο. Ποτέ. Το είδατε το βίντεο που έχουν φτιάξει. Ποτέ το είδα. Δεν υπήρξε ευθεία βολή ποτέ. Ποτέ. Να καταλάβετε. Ποτέ. Μάλιστα. Ποτέ. Όχι βεβαίως να δικαιολογούμε. Υπάρχει άνθρωπο... καταδίκη βέβαια. Δεν καταλαβαίνω. Σας λέω 4-3 είναι η καταδίκη. Mm-hmm. Οι τρεις δικαστές μειοψήφισαν. Οι τακτικοί δικαστές. Οι τρεις ήταν δικαστές. Οι τέσσερις ήταν ενόπλοι. Σωστό. Θέλω λοιπόν να καταλάβετε. Οι τρεις δικαστές μειοψήφισαν. Η ανθρωποκτονία είναι ανθρωποκτονία. Mm-hmm. Δεν θα θώσουμε τον Κορκονέα. Εγώ ανέλαβα τότε γιατί. Υπήρχε το σχεδιάγραμμα του ιατροδικαστού του Έμνης του Λευκίδη ότι η πύλη ισόδεδονταν από πάνω προς τα κάτω. Και το σφαίρα. Άρα εξωστρακίστηκε από πάνω και η σφαίρα επομένως. Και το βλήμα ήταν μισό, λιασμένο σε οικοδομικό υλικό. Άρα χτύπησε λοιπόν κάπου και ήρθε μετά. Η έκθεση αυτοψίας που έγινε, γιατί έγινε αναπαράσταση μετά, οι ιατροδικαστές ξάπλωσαν τον αείμνηστο Γρηγορόπουλο ότι ήταν σκυφτός. Ναι, και ναι. Ότι ο Κορκονέας πυροβόλησε σε μια στρογγυλή μπάλα στη Τζαβέλα, κάτω και σε απόσταση 10 πόντων από το έδαφος, εξωστρακίστηκε.